Ακόμα θυμάμαι τη μέρα που τη γνώρισα. Ο σκοπός μου έγινε να της δίνω χαρά. Αν και τότε είχα ακόμα ένταση και την τρόμαζα. Ρητάκι, μη φοβάσαι. Να είσαι καλή μαζί του. Γιατί τι έχουμε πει, το καλό πάντα επιστρέφει. Από σήμερα θα σε λένε Ρόμπι και θα σε φροντίζουμε για πάντα. Με τη Ρίτα περνούσαμε τέλεια. Ήταν πραγματικό αλάνι. Όπως ήμουν κι εγώ. Ήταν ασταμάτητη. Όπως ήμουν σχεδόν κι εγώ. Ρόμπι, τι έχουμε πει? Να είσαι καλή με όλους, γιατί το καλό πάντα επιστρέφει. Ήταν τόσο καλή η Ρίτα. Δεν ξέρω πως ήταν πάντα τόσο καλή. Ήξερα όμως ότι ήθελα να της μοιάσω. Και σιγά σιγά το κατάφερνα. Και εκεί που είχα αρχίσει να νιώθω πραγματικά γεμάτη, ξαφνικά άδειασα. Ρόμπι. Δεν πειράζει, θα πάρουμε άλλη. Αλλά πριν πάρουμε άλλη, θα δώσουμε ξανά ζωή σε αυτή. Ένιωθα πολύ τυχερή που την είχα γνωρίσει. Αλλά μάλλον δεν θα την ξανάβλεπα. Τώρα που το σκέφτομαι, της χρωστάω κυριολεκτικά τη ζωή μου. Και όσες ζωές κι αν έζησα από τότε, όσα παιδάκια κι αν γνώρισα, δεν μπόρεσα ποτέ να την ξεχάσω. Έπρεπε να επιστρέψω σε εκείνη, γιατί ήμουν πια καλή και το καλό επιστρέφει. Ή μήπως όχι? Είχα σταματήσει να πιστεύω στο καλό και σε όλα αυτά τα παραμύθια. Μέχρι που... Μαμά, δουλεύει! Δες! Την ξαναβρήκα. Ήταν αυτή. Σου είχα υποσχεθεί πως θα σε φροντίζω για πάντα. Δεν το περίμενα ότι θα λειτουργεί μετά από τόσα χρόνια. Να είσαι καλή μαζί του. Γιατί, τι έχουμε πει?